Κυριακή 24 Μαρτίου σήμερα. Βρισκόμαστε στην κοιλάδα του Ντεμπόν, σε ένα πολύ όμορφο μονοπάτι. Θα διασχίσουμε σχεδόν ολόκληρη την κοιλάδα του Ντεμπόν. Θα βγούμε στο μονοπάτι που λέγεται Κλέφτικο. Είναι ιστορική σημασία. Θα πάμε και σε ένα μνημείο, θα ακούσετε περισσότερα σε λίγο. Ξεκινήσαμε από την Αγία Παρασκευή. Τώρα περπατάμε κατά μήκος του ποταμού Ποινιού. Λίγα λόγια του Ποινιό. Ο Ποινιός έχει τις πηγές του στην Πίνδο. Κάποτε η Θεσσαλία ήταν όλη μια λίμνη, ώσπου το κομμάτι αυτό διαβρώθηκε του Ολύμπου που βρισκόταν μπροστά και ο Ποινιός πέρασε και έχει τις εκβολές του πλέον στο Αιγαίο, κοντά στην Κουλούρα και στο Στόμι, ανάμεσα εκεί. Ουσιαστικά ο Κίσαβος είναι κομμάτι του Ολύμπου, αλλά πλέον είναι τα δύο βουνά που τα χωρίζει η κοιλάδα του Ντεμπόν. Στα αρνητικά του Ποινιού είναι ότι είναι πολύ μολυσμένο ποτάμι. Το 2005 βγήκε από τα πιο μολυσμένα ποτάμια της Ευρώπης, το δεύτερο νομίζω. Παρ' όλα αυτά είναι ένα ξεθαύμαστο μέρος, η ομορφιά του είναι φανταστική. Περπατάμε κατά μήκος του παλιού σιδηρόδρομου. Περάσαμε τρία παλιά τούνελ που χτίστηκαν γύρω στο 1920 και συνεχίζουμε. Είναι γύρω στις 5 ώρες η διαδρομή. Πάμε χαλαρά, πάμε ήρεμα. Είμαστε με τον Ορειβατικό Σύλλογο Λάρισσας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα. Πολύ όμορφη διαδρομή, την λεγόμενη Ποινιάδα. Θα περπατήσουμε δίπλα από τον Ποινιό ποταμό και θα ανέβουμε κάποια στιγμή ψηλά, ώστε να περάσουμε το Κλέφτικο. Η διαδρομή είναι πάρα πολύ εύκολη, είναι για όλο τον κόσμο. Από το Κλέφτικο θα δούμε όλη την κοιλάδα των Ντεμπόν. Φτάσαμε στο μνημείο. Ερχόταν η αμαξοστοιχεία από κάτω από το Ελαλαμέν με αξιωματικούς και επαξιωματικούς του γερμανικού στρατού και κατευθυνόταν προς το ανατολικό μέτωπο. Εφόσον έχασαν οι Γερμανοί τον πόλεμο στην Αφρική, μετά τους πήραν όρους και τους πήγαιναν επάνω κατά το ανατολικό μέτωπο στη Ρουσία. Αξιωματικοί και επαξιωματικοί, αφρόκριμα του γερμανικού στρατού. Εδώ οι Άγγλοι ειδοποίησαν τότε το σαμποτέρ του μηχανικού του Ελλάς που έδρεπε εδώ στον Όλυμπο και με τον καπετάνιο τον Αντώνη Βρατσάνο. 23 Φεβρουαρίου το 1944 έγινε ανατείναξη. Ήταν μέσα στο τρένο γύρω στους 500 αξιωματικούς και επαξιωματικούς, οι οποίοι θανατώθηκαν πάνω από 350 άτομα. Είχαν απόλυση οι Γερμανοί εδώ μέσα στο συγκεκριμένο σημείο. Δεν το φύλακαν οι Γερμανοί γιατί δεν το υπολόγιζαν. Είδατε ότι είχαν τα φυλάκια πάνω, είχαν πιο πέρα στις γέφυρες, εκεί δεν υπολόγιζαν, τα χτυπούσαν και το πέρασε αυτό το σημείο το τάγμα του μηχανικού του Λίμπωνου. Αυτό έχει πιο πολύ ιστορική σημασία από και ο Γοργοπόταμος. Εδώ όμως δεν το αναδείξαν γιατί δεν μετήχαν οι Άγγλοι. Στο Γοργοπόταμο, επειδή μετήχαν οι Άγγλοι εκεί πέρα, το αναδείξαν. Εκεί απλώς γκριμίσαν μια γέφυρα, η οποία μετά από κανένα 2 μήνες οι Γερμανοί την ξαναυτό πάλι. Δεν είχαν μια καθυστέρηση. Ενώ εδώ πέρα όμως χάσαν την αφρόκριμα του αξιωματικού και του αξιωματικού. Δεν υπήρχε, ναι. Εδώ μετήχε ένας Κουριανός μου, ο οποίος ήταν Χρήστος Σπύρος Ανάβροχος είναι στο επίθετο, το οποίο δεν είχαν το ψευδόνυμο Μπουσμπούνανο, γιατί ήταν μικρός και σκαρφάρωνε με το αυτό και τον βγάλαν τότε πάλι όλοι αυτοί που ξέραν που ανατείναξε και τον βγάλαν, μετέχει και αυτός μέσα εδώ μέσα στην ανατείναξη και μετά λέγει όλα από το μακάρι εδώ πέρα πώς έγινε. Να πω και εγώ 2 πράγματα. Τα είπε πολύ καλά ο Στέλιος, έτσι όντως είναι τα πράγματα. Αυτή την πλάκα την βάλαμε εμείς, δηλαδή εγώ και 2 άλλα παιδιά που έχουμε τα τερνάκια εδώ στα Τέμπη. Ήταν μαζί μας ο Γιώργος Οδούλος, ο οποίος ήταν συμμετέχον στην ανατείναξη αυτής της αμαξοστοιχείας, ο οποίος είναι από το χωριό μου. Και επειδή ο άνθρωπος ήταν στα τελευταία του, είπαμε να τον τιμήσουμε και το φέραμε εδώ πέρα με τα τριζινάκια να μας δείξει πού ακριβώς έγινε το αυτό. Βέβαια περάσαμε μια φόρτα προς τα κάτω, πήγαμε, επειδή έχει αλλοιωθεί λίγο το περιβάλλον, από το ποτάμι έχει αλλάξει τη ροή ο Ποινιός. Λοιπόν, δεν το κατάλαβε καλά. Μετά γυρίζοντας, είπε ότι είναι κάπου εδώ. Λοιπόν, και βάλαμε αυτή την πλάκα εδώ. Η ανατείναξη έγινε ακριβώς σε αυτή τη στροφή εκεί. Εκεί. Εκεί είναι το σημείο το οποίο έγινε η ανατείναξη. Γιατί κάνει το ποτάμι έτσι έναν κύκλο και δηλαδή τα βαγόνια είχαν πέσει ας πούμε μέσα στο ποτάμι και... Πολλοί πνιγήκαν. Τα βαγόνια πέσανε στο ποτάμι. Μέσα μια εβδομάδα από ό,τι γράφουν τα ιστορικοί που ασχολήθηκαν εδώ πέρα με τα βιβλία, οι Γερμανοί ας πούμε βγάζαν νεκρούς μέσα από τα συντρίμμια των βαγονιών. Έχουμε και πίνακες που δείχνουν τα βαγόνια να πέφτουν μέσα στο νερό.
Αυτό δεν το έχω δει. Ναι, ήταν και πολλοί πνιγήκανε κιόλας. Πέσανε μέσα και πνιγήκανε. Όπως Τα πέσανε. δίπινα ήρθαν αμέσως στη Λάρισα. Αυτά που λέμε το αντιαεροπορικό, δηλαδή 40 εικοσάριδες που κρατούταν στις φυλακές, πάρα αυτά Τους εκτέλεσαν. Εκτελέσανε. Κάνα και έντυπο. Βέβαια αυτό ας πούμε ήταν. Ο Γοργοπόταμος έχει προηγηθεί. Ο Γοργοπόταμος είχε προηγηθεί, ναι. Ήταν πιο αυτό. Γιατί ήταν κάτω στο Ελλαδαμένο, είχε προηγηθεί ο Γοργοπόταμος. Ναι. Και ξέρεις ότι τότε οι αμαξοστοιχείες των Γερμανών ταξίδευαν, μπροστά είχαν πάντοτε Βαγόνια, θωρακισμένα. Κενά. όχι, Έλληνες κρατούμενους. Ναι, αλλά ήταν μπροστά από τη μηχανή, ήταν και βαγόνια τα οποία ήταν κενά. Μπροστά από τη μηχανή υπήρχαν Αλλά- Έλληνες κρατούμενοι, οπότε λένε άμα αναπνεύσουν. Λοιπόν, ναι, αλλά το θέμα είναι ότι εδώ έγινε ανατείναξη, όχι σε αυτά τα βαγόνια, έγινε εκεί που θα έπρεπε να γίνει, ας πούμε. Εδώ είχαν γίνει εκατοντάδες όμως ανατινάξεις στη διαδρομή αυτή, από εκεί από το Μακρυχώρι, Ελάτια μέχρι τον Πλαταμόνα. Είχαν γίνει πάρα πολλές ανατινάξεις. Βέβαια αυτή ήταν η σημαντικότερη. Είχα πει υποψίες δηλαδή Γιάννη ότι Πάντα αυτή η γραμμή φρουρούνταν. τους περί. Κινούμαστε στο Κλέφτικο, 24 Μαρτίου του 2019. Οφείλουμε να ευχαριστήσουμε παλιά μέλη του ΕΟΣ και ενεργά, ειδικά τον Κώστα του Δολμέ, ο οποίος είναι πρωτεργάτης και πρωτοπόρος στα μονοπάτια στο νομό Λάρισσας. Κωνσταντίνος Δουλμές. Κώστα, σε ευχαριστούμε. Κώστας Δολμές έχει και διάφορες σελίδες στο Facebook που μπορείτε να βρείτε μονοπάτια. Αυτό εδώ είναι άγριο σπαράγγι, μου το δώσανε και μου είπαν ότι κάνει καλό στην νεφρά. Βλέπεις. Και από πού το κόβουμε, από αυτό το φυτό, έτσι. Αυτό μετά θα γίνει όπως σπαράγγι, όπως είναι τ' άλλο. Με τα αγκάθια γύρω-γύρω. Όπως είναι και θα γίνει και αυτό. Απλώς τώρα είναι το κλέψιμο έτσι γίνει. Άκης ένα πολύ ωραίο ελαιόνα. Θα φάμε κάτι να πάρουμε δυνάμεις και συνεχίζουμε την πολύ όμορφη διαδρομή. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, δείτε περισσότερα βίντεο. Ευχαριστώ. Φτάσαμε στις σπηλιές. Από μικρός έβλεπα κάτω το δρόμο από τα τέμπη που περνούσαμε και τις θαύμαζα. Τώρα μου δόθηκε ευκαιρία να μπω, να τις δω. Αυτό εκεί το βλέπεις. Ναι, το κάστρο. Είναι το λεγόμενο κάστρο του Σοριάς. Έτσι, είναι ο θρύλος. Δεν ήταν βασικά κάστρο, ήταν ένα παρατηρητήριο απάνω εκεί. Ναι. Αλλά η φυσική του θέση ήταν σαν κάστρο και ήταν το πιο στενό σημείο μέσα στην κοιλάδα των τεμπών. Ναι. Εδώ δηλαδή δεν μπορούσε κάποιος, μόσο στρατό και να είχε, να διασχίσει από βορρά προς νότο ή από νότο προς το βορρά. Λοιπόν, όταν κατέβηκε ο Ξέρξης που ήρθε και να καταλάβει την Ελλάδα, δεν πέρασε από εδώ. Όταν ήρθε διαμεσοστεριάς, πέρασε από Πλαταμόνα, ανέβηκε πάνω από Καλυπεύκη και έφυγε από Γόνους. Από πίσω, ναι. Λοιπόν, το ίδιο έγινε και ο Φίλιππος, ή ο Φίλιππος δεν κατάλαβε την Ελλάδα, ο Μακεδόνας, ο πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο οποίος πήγε διαθαλάσσης, δεν πέρασε και αυτός από εδώ πέρα. Ναι. Γιατί φοβόταν, δηλαδή με λίγα άτομα εδώ πέρα που είχαν, όποιοι είτε είχαν αυτοί πέρα, οι Γόνοι που ήταν ή η Θεσσαλία, ξέρω εγώ, μπορούσαν ας πούμε, να σταματήσουν ολόκληρο στρατό, να μην περάσει κάτω χιλιάδες. Ωραία. Προσέχετε λίγο εδώ γιατί είναι λίγο...
Όχι, να έρθω και υπόλοιπο το οποίο είναι, έφυγε και φεύγουμε. Επειδή είναι η διαδρομή στο... Βγήκαμε Αιγαίο και εδώ βλέπουμε όλα τα χωριά της περιοχής. Εκεί πέρα κάτω είναι και το πιο όμορφο χωριό, η Αγάνη. Πλησιάζουμε προς το τέλος, φτάνουμε στην Αγία Παρασκευή. Εντάξει, πριν λίγο είδα και ένα τεράστιο φίδι, δεν μπόρεσα να το τραβήξω κάποια φωτογραφία, κάποιο βίντεο, δεν το πρόλαβα. Λαφιάτης πρέπει να ήταν. Τέτοια εποχή, άνοιξη, βγαίνουν στον ήλιο να λιαστούν. Ειδικά εδώ το μέταλλο που καίει. Σίγουρα θα μπορεί να βρούμε κι άλλα. Περπατήσαμε γύρω στα 12 χιλιόμετρα, 12 με 13. Πολύ όμορφη εκδρομή. Και πολύ κοντά στη Λάρισα είναι. Αξίζει σίγουρα να έρθετε εδώ. Τρομερό, θέλω να το δοκιμάσω. Αλλά από ό,τι βλέπουμε έχουν δέσει το πηδάλιο με σύρμα και το έχουν δέσει και με σκηνή για να κρατιέται. Σίγουρα θα λειτουργεί. Θέλει μια συντήρηση αλυσίδα. Λίγο αντισκουριακό. Βγαίνει ο μηχανικός από μέσα μου. Λοιπόν, τρομερό. Λες και είσαι στον Αμαζόνιο, όχι στον Ποινιό. Και αυτός είναι ο Ποινιός.